Τίποτε άλλο. Τίποτε άλλο. Μοχθηρία. Μοχθηρία απέναντι στον κόσμο. Του υπόσχεστε τη δευτέρα παρουσία και του λέτε θα πεθάνετε, θα λιώσετε στα πόδια σα εδώ. Δεν αυτό είναι. Δευτέρα παρουσία, αυτό κύριε. Είναι. Αυτό είναι. Λυπάμαι πάρα πολύ γιατί είναι ένα κόμμα το οποίο έχει δώσει αίμα, το αίμα των αγωνιστών του τα τελευταία 90 χρόνια σε όλο τον 20ο αιώνα σφράγισε και με τραγικά σφάλματα. Τώρα υπερασπίζεται το σπιτάκι του. Ναι, να μας απαντήσει ο κύριος Βόλκας, λοιπόν, αν είναι έτσι. Την τηλεοπτική συχνότητα την οποία δεν την απέκτησα με χρήματα και την πούλησα σε έναν επιχειρηματία έτσι για να βγάλει χρήματα. Βόλκα. Αυτό είναι. Ακούστε, κύριε. Αυτό είναι. Το είπατε, κύριε Σιδάκη, να απαντήσει. Θα περιμένετε την επανάσταση. Στην παρούσα ζωή δεν θα έχετε καμία ανακούφιση. Να απαντήσει. Εμείς μιλάμε για διαγραφή του 50% των οφειλών. Η αριστερά μεταρρυθμίζει τις ζωές των ανθρώπων. Δεν τους υπόσχεται. Η αριστερά να αποκαλύψει. Εσείς που είστε αριστεροί, δηλαδή λέτε για διαγραφή των οφειλών των φτωχών ανθρώπων, αυτών που έχουν πάρει δάνεια. Λέτε... Φυσικά το λέμε. Και θα το πράξουμε. Και θα το πράξουμε. Μόνο στην κυβέρνηση. Δεν είναι, το δίλημα δεν είναι η παπάγωση πλαστήρας. Το Κομμουνιστικό Κόμμα στη Γαλλία συνεργάστηκε και με το Μιτεράν και με το Ζοσπέν. Να έρθείτε στο ύψος των ιστερικών περιστάσεων. Υπήρχαν αν δεν αποτελέσματα μπορείτε, από αυτή πείτε, τη συνεργασία. Κύριε Εξιδάκη, να τον αφήσουμε να απαντήσει. Τώρα υπήρξε, εμβόλυμα έχετε μιλήσει. Με ρωτήσατε. Με ρωτήσατε. Σας ρώτησα για να είναι ένα κρίσιμο πολιτικό ζήτημα. Είναι ένα κρίσιμο πολιτικό ζήτημα το οποίο απασχολεί και τον ελληνικό λαό. Μιλάτε για όλα τα υπόλοιπα θέματα, μιλάτε για την ανάπτυξη και δεν μας λέτε για ποιον είναι η ανάπτυξη. Για τον κόσμο της εργασίας για τον και κόσμο της εργασίας. Για την καταγραφισμένη μεσαία τάξη. Για την καταγραφισμένη μεσαία τάξη. Με ποιο τρόπο θα τη βοηθήσετε την επόμενη μέρα των εκλογών, εφόσον είστε αριστερό κόμμα, να πατήσετε τα πόδια της. Η πρώτη πράξη της κυβέρνησης του Τσίπρα θα είναι το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Είναι φανερό, κύριε Σιδάκη. Ο κύριος Μπόλκας λέει ότι ουσιαστικά αυτά που λέει η Νέα Δημοκρατία και εσείς θα κάνετε έναν συμβασμό μετά. Αυτή είναι η σταθερή άποψη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος. Να πάω λοιπόν στην κυρία Άννη Ποδηματά και θέλω να σας ρωτήσω, κύριε.